είχα την τιμή να είμαι παρόν στην ορκονομοσία των νέων σμηνωτών. Οφείλω να καταγράψω. Είναι ιδιαίτερη ικανοποίησή μου, την ικανοποίησή όλων για την άρτια εκπαίδευση, για το υψηλό ηθικό στην προάσπιση του καθήκοντος που έχουν οι νέοι στρατιώτες μας. Με την ευκαιρία αυτή θέλω να πω ότι η χώρα μας είναι μια χώρα της ειρήνης. Θέλει να προάγεται η ειρήνη σε ολόκληρη την ευρύτερη περιοχή, όπως και η συνεργασία. Ταυτόχρονα, δηλώνουμε με κάθε σαφήνεια και κατηγορηματικότητα. Διαθέτουμε την εξαιρετικά ικανή και απόλυτα συνδεταγμένη στο καθήκον την αποτρεπτική μας δύναμη για την προάσπιση των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Δεν διεκδικούμε από κανέναν τίποτα πέρα από αυτά που μας ανήκουν. Αλλά δεν επιτρέπουμε και στον οποιοδήποτε να αμφισβητεί τα εθνικά μας κυριαρχικά δικαιώματα όπως αυτά. Επίσης μας αφήνει. Καταγράφονται από τις διεθνείς συνθήκες και συνολικότερα από το διεθνές δίκαιο. Σας ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, θα μας κάνετε ένα σχόλιο για το όνομα αυτό, για το μακεδονικό και αν τελικά θα έχουμε λύση μες τον Ιούνιο. Η υπόθεση βρίσκεται σε εξέλιξη. Θα αποτελούσε, αν θέλετε, σπουδή, παλιτολόγητη σπουδή, να σπέξει κάποιος να προκρίνει το τέλος αυτής της συζήτησης και της διαπραγμάτευσης. Εκείνο το οποίο θέλω να πω, ότι η χώρα μας, εκπροσωπούμενη από την κυβέρνηση, θέλει να υπάρξει η επίγνωση του λεγόμενου μακεδονικού. Αυτό θα είναι προς το συμφέρον και της χώρας μας και της ευρύτερης περιοχής. Και σε κάθε περίπτωση εκείνο που θέλω να επισημάνω είναι αυτά που έχει θέσει η χώρα μας ως αναγκαίες προϋποθέσεις, είναι εκείνα που αν θέλετε κατοχυρώνουν και το καλό αποτέλεσμα εφόσον γίνουν αποδεκτά και από την γειτονική. Ευχαριστώ πολύ.